έρχονταν σαν νέο, σερνόταν πάνω σε καινούρια δεκανίκια που κανένας δεν είχε ξαναδεί και βρωμούσε νέες μυρωδιές σαπίλας που κανείς δεν είχε πριν ξαναμυρίσει. Ο φόβος είναι εχθρός μας. Αν φοβάσαι, τότε μαθαίνεις να ζεις σαν σκλάβος. Εγώ προτιμώ να μην ζω, παρά να ζω έτσι όπως ζούμε τώρα. Αν πεθάνω, ας πεθάνω με αξιοπρέπεια. Όχι να ζω χωρίς να μπορώ να μιλήσω και χωρίς να μπορώ να κάνω τίποτα. Given this game with no time to practice, born on a blacklist, told I'm below average, a life with no cabbage. That's no money if you from where I'm from. Funny, I just want some of your son. Dark clouds seem to follow me. Alcohol that my pop swallowed bottle me. No apology, I walk with a bold on my shoulder. Ο φασισμός νιώθει πολύ άνετα σε περιβάλλον βίας και πολύ άβολα όταν το αντιπαραθέτει σε ορθό και συνείδηση. Μην πέσουμε στην παγίδα. Of a dream, I still have one. I got a dream. One day we gonna work it out. We gonna work it out. Αυτό που οι φασίστες μισούν πάνω απ' όλα είναι η βία. Ο οφθαλμός αντί οφθαλμού καταλήγει να κάνει όλο τον κόσμο τυφλό. Αν μισείς κάποιον, μισείς σε αυτόν κάτι από εσένα. Ότι δεν είναι μέρος του εαυτού μας, δεν μας ενοχλεί. Αρνούμε να δεχτώ την ιδέα ότι η ανθρωπότητα είναι τόσο τραγικά περιορισμένη στα μαύρα μας άνοιξα του ρατσισμού που πολέμου. Play the fatherly role. My story like yours, yo, gotta be told. Trying to make it from a gangster to a Galia role. Red scrolls and stone slaves and Jewish. Είναι ευκολότερο να διασπάσεις ένα άτομο παρά μια προκατάληψη. Dreams in the dark, they far, but I can see them. I believe in heaven more than hell. Blessings more than jail. In the ghetto, let love prevail. With a story to tell. My eyes see the glory and well. The Είναι world αδύνατο να βελτιωθεί ο κόσμος εάν πρώτα το βελτιωθεί ο άνθρωπος. Σκέφτομαι, απ' αλλάζω. Η αδράνεια εξασφαλίζει τη δύναμη του νου. Ο κόσμος είναι επικίνδυνος, όχι εξαιτίας αυτών που κάνουν το κακό, αλλά εξαιτίας αυτών που τους κοιτάζουν χωρίς να κάνουν τίποτα. Δεν καταπολεμάς το ρατσισμό με ρατσισμό. Ο καλύτερος τρόπος να το κάνεις είναι με την αλληλεγγύη. Ο φασισμός θεραπεύεται με το διάβασμα και ο ρατσισμός με το ταξίδι. Δεν υπάρχουν αυτοί, υπάρχουμε μόνο εμείς, όλοι οι άνθρωποι και όλες οι ιστορίες μας. Αν δεν αγκαλιάσεις τον εαυτό σου εσύ πρώτα, μην περιμένεις να το κάνει κανένας άλλος. Αγάπα τον άνθρωπο, γιατί είσαι εσύ. Αποφάσισα να παραμείνω αφοσιωμένος στην αγάπη. Το μίσος είναι ένα ασήκωτο βάρος. Όσο περισσότερο το σκέφτομαι, τόσο πιο σίγουρος είμαι πως δεν υπάρχει μεγαλύτερη τέχνη από το να αγαπάς τους ανθρώπους. It's a cold war. I'm a colder soldier, hold the same fight that made Martin Luther the king. I ain't using it for the right thing. In between lean and the fiends, hustle and the schemes. I put together pieces of a dream. I still have one. I got a dream. Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που πιστεύουν στην ομορφιά των ονείρων τους. Κύριε αλλαγή που θέλει να πει στον κόσμο! Είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις στον κόσμο!
me looking in the mirror, images of me getting much clearer. Dear self, I wrote a letter just to better my soul. If I don't express it, then forever I hold inside. I'm from a side where we gotta control. Rap music and the hood play the fatherly role. My story like yours, yo, gotta be told. Trying to make it from a gangster to a Galia role. Red scrolls of stone slaves and Jewish people in cold cage. Hate has no color or age. Flip the page. Now my rage became freedom. Right dreams in the dark, they far, but I can see them. I believe in heaven more than hell. Blessings more than jail. In the ghetto, letting love prevail. With a story to tell. My eyes see the glory and well, the world waiting for me to yell. I have a dream.